Όχι, διαμορφώνει την ίδια κατάσταση. Γιατί πολλές φορές, ξέρετε, όταν μας ρωτούσαν μεταξύ άλλων και αν είμαστε αισιόδοξοι ή απαισιόδοξοι, λέγαμε ότι είμαστε ρεαλιστές. Η Τουρκία έκανε μια τακτική αναδίπλωση για δύο λόγους. Την επανεξορρόπηση της οικονομίας της. Θυμίζω, πήρε ήδη ένα πρώτο πακέτο από την Παγκόσμια Τράπεζα. Θα ακολουθήσουν και άλλα. Αυτό ήταν απόλυτη προτεραιότητα. Και ένα δεύτερο, πρέπει να φροντίσει τη ραχοκοκαλιά της πολεμικής της αεροπορίας. Βέβαια, όσο ότι η Τουρκία δεν έχει πάρει ούτε κατσαβίδι από τις ΗΠΑ σε επίπεδο οπλικών συστημάτων, δεν οφείλεται στην Ελλάδα. Αυτά ξεκίνησαν από το 2017. Έτσι, πολύ νωρίτερα. Τώρα να προσποποιούμε το Μενέντες είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Πάμε όμως στα ουσιαστικά. Τονίσαμε πάρα πολλές φορές και με αυτήν την εκπομπή. Ξέρετε, το έχουμε υπογραμμίσει γιατί είναι εύκολο και έχει χυθεί πολύ μελάνη στη χώρα μας, γράφοντας πράγματα που γνωρίζουμε ότι δεν θα γίνουν. Αυτό είναι εύκολο. Ή μάλλον μακάρι να γινόταν, αλλά είναι ευσεβής πόθος και πρέπει κάποιος να μας εξηγήσει, όχι περιγραφικά, αλλά αναλυτικά. Έχουμε πει πολλές φορές, η Τουρκία έχει πολλούς λόγους, καλό και για μας, να υπάρξει μια εξομάλυνση, δηλαδή μια αποκλιμάκωση. Και θα τη συντηρήσει αυτή. Θα δούμε πώς θα επηρεάσουν και άλλα θέματα. Από εκεί και πέρα, για να πάει σε μια ουσιαστική βελτίωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων, μιλάμε για μια τελείως διαφορετική υπόθεση, όπου εκεί, σας θυμίζω, ο κύριος Φιντάν τι είπε. Ξεκινάμε ένα πολιτικό διάλογο, αυτό που είπε ο κύριος Συρούς με την κυρία Παπαδοπούλου, ανεφόρον. Προφανώς δηλαδή θα μπουν, αν θέλετε, όλα τα θέματα. Όμως, εγώ πάω σε κάτι πολύ πιο σημαντικό. Είτε κλείσουμε είτε όχι κάποια μικρά ζητήματα. Δεν μιλάω για θετική ατζέντα, χαμηλή πολιτική, μακάρι αυτά να προχωρήσουν. Η Τουρκία έχει κάθε λόγο. Αυτό αφορά την αντίληψή της για το εθνικό συμφέρον. Να αφήσει ανοιχτά, το τονίζω, το υπογραμμίζω με bold, ανοιχτά ζητήματα, αν θέλετε, με την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτό ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, το διμερές είναι ένα τραπέζι που συμφέρει την Τουρκία, που συμφέρει την Άγκυρα, πάντα το ζητούσε και έχει κάθε λόγο και έχει δίκιο από την οπτική της. Εμείς λειτουργούμε τελείως διαφορετικά. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Τι διαβάσατε τη δήλωση του Αυστριακού Καγκελαρίου? Τι είπε ο Καγκελάριος? Το έχει πει βέβαια και άλλες φορές η Αυστρία. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει με τις ενταξιακές. Αυτή είναι η αλήθεια. Απλώς είναι παγωμένες, δεν το λέμε επισήμως για να είμαστε political correct. Δεν το θέλει ούτε η Ευρώπη ούτε η Τουρκία. Πάμε να δούμε μια άλλη σχέση. Εγώ σας λέω το εξής. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή βασίζεται σε δύο πυλώνες για την εξωτερική εξορρόπηση της Τουρκίας. Την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις ΗΠΑ. Γενικά, θέλετε αυτό που λέμε Δύση. Εμείς χρειάζεται να μπούμε πολύ εντατικά, θέλουμε να πάμε για το κάτι παραπάνω. Πολλοί στην Αθήνα θεωρούν ότι είμαστε σε περιβάλλον Ελσίνκι πριν από 15 χρόνια. Λυπάμαι, αλλά δεν είμαστε, διότι έχουν αλλάξει τα πάντα όλα. Θέλουμε να διαμορφώσουμε και να δούμε, ρε παιδί μου, να κάνουμε την προσπάθεια που θα φτάσει. Λοιπόν, έχουμε κάνει κάποια προεργασία στις Βρυξέλλες, με χώρες, με διπλωμάτες, με διαπραγματεύσεις σκληρές. Έχουμε κάποιο σχέδιο για την επόμενη μέρα των ευρωτουρκικών σχέσεων, μια ειδική σχέση για να βάσει τελωνιακής, προϋποθέσεις, δικλείδες ασφαλείας, με ευρωατλαντικό πρόσημο κλπ. Δηλαδή να πουλήσουμε κάτι και να εξασφαλιστούμε κι εμείς. Υπάρχει και το κομμάτι, αν θέλετε, των ΗΠΑ. Σας θυμίζω μια χώρα που λειτουργεί αμιγώς συναλλακτικά. Δείτε την περίπτωση της Σουηδίας. Θέλει να την αρμέξει την ταλέπορη την Αγελάδα μέχρι την τελευταία σταγόνα από το γάλα της με το ότι μπορεί να κερδίσει. Άρα είναι σαφές ότι αυτό που προσφέρει η Ελλάδα και έχει κάθε λόγο είναι έντιμη, ασφαλώς να το διερευνήσουμε αυτή τη φορά, γιατί εγώ εδώ θα διαφωνήσω λίγο και με άλλες απόψεις. Ξέρετε, άκουσα τον κύριο Ροζάκη σε μια συνέντευξή του να μιλάει για την ακινησία και τις ευθύνες της Κύπρου και δεν μπορούμε πλέον να ασχολούμαστε με τους Κυπρίους. Λοιπόν, πέρα ότι για την Ελλάδα είναι πολλαπλασίς ισχύος, πέρα ότι όταν ο Νταβούλου του έλεγε ούτε ένας Τουρκοκύπριος εκεί εγώ θα ασχοληθώ, αυτή τη στιγμή θέλουμε να επανεκκινήσει η διαδικασία για να αποφευχθεί με ΑΒ τρόπο ένα σκληρό σύνορο. Η ακινησία όμως, και σωστά το είπατε, φορά και την Αθήνα. Διότι υπήρχαν εποχές στο παρελθόν για εμάς τους νεότερους που ήμασταν πίσω από κλειστές πόρτες και ακούγαμε ότι η Χάγη δεν μας συμφέρει και θέλει η Ελλάδα να τα έχει ανοιχτά τα ζητήματα. Τώρα είμαστε στην άλλη πλευρά, όπου θέλει η Τουρκία να τα κρατάει, αν θέλετε, ανοιχτά αυτά τα ζητήματα. Η μεγάλη εικόνα είναι πολύ ρευστή. Είμαστε με ανοιχτό το ουκρανικό. Άρα, επαναλαμβάνω, πέρα από την αποκλιμάκωση για ένα διάστημα και ό,τι μπορούμε να πετύχουμε στα ζητήματα χαμηλής πολιτικής, είμαστε πολύ μακριά για το κάτι παραπάνω. Χάγη είναι μακριά υπό ποια έννοια? Για να φτάσει σε μια τύπου Χάγη, έτσι όπως τη φανταζόμαστε εμείς, πρέπει να έχεις και μια σειρά από επιπλέον συμφωνίες μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας, που εκεί πέρα αντιλαμβάνεστε, αν η Ελλάδα δεν προχωρήσει σε επώδυνες υποχωρήσεις και συμβασμούς, η Χάγη είναι μια συνταγή παλαιάς κοπής, αν θέλετε. Δεν είναι συνταγή σημερινή, δεν είναι συνταγή του αύριο. Και δεν νομίζω ότι και άλλες, αν θέλετε, δυνάμεις αντιλαμβάνονται έτσι αυτά τα ζητήματα. Ως τώρα ξέραμε ότι πηγαίνουμε σε ήρεμα ύδατα. Αλλάζει, επανέρχεται η ρητορική των προηγουμένων μηνών, δηλαδή πρώτου σεισμού, είναι κάτι το οποίο δεν το αναμέναμε. Σήμερα τελειώνει το μορατόριο στο Αιγαίο. Δούμε αν και στην πράξη οι Τούρκοι επανέρχονται
Γι' αυτό είναι μια πολύ σημαντική ημερομηνία η 15η Σεπτεμβρίου. Αν επανέρχονται στην πρακτική που είχαν πρώτου σεισμού, των προκλήσεων, των παραβιάσεων, των παραβάσεων, όλα αυτά τα οποία γινόταν στο Αιγαίο, των υπερπτήσεων και συνοδεύουν αυτές πλέον οι πράξεις την ρητορική που έχει επανέλθει. Ο κ. Γιατζή λέει τα δικά του, προφανώς έχει μεγάλη άγνοια ή θέλει να μην αναφέρει αυτά που ισχύουν βάσει του διεθνούς δικαίου και τη συμβάσεως του Μοντέγκο Μπέι, την οποία έχουν αποδεχθεί το 99% αυτή τη στιγμή των κρατών του πλανήτη. Υπάρχουν ακραίες φωνές και από τις δύο πλευρές του Αιγαίου, αλλά αυτή η ρητορική δεν βοηθάει. Θα δούμε αν θα επανέλθουν στην πρακτική την οποία ακολουθούσαν τα τελευταία 3 χρόνια. Αν αυτό συμβεί, θα είναι ένα πολύ κακό μήνυμα εν ώψη της συναντήσεως τις επόμενες 5 ημέρες. Έτσι. Νομίζω ότι το βασικό μήνυμα αυτού του κ. Έρντογαν δεν είναι προς την Αθήνα, είναι προς την Ουάσιγκτον. Παίρνει συνεχώς μηνύματα από την Ουάσιγκτον, τα πράγματα δεν πάνε όπως τα ήθελε. Και από τις Βρυξέλλες. Η χθεσινή έκθεση του Ευρωκοινοβουλίου ήταν κόλαφος. Είχε 10 σημεία τα οποία ήταν πολύ αρνητικά για την Άγκυρα. Πάρα πολύ αρνητικά. Βλέπετε, το είπε και ο Κωστίδης, ότι η Ουάσιγκτον δεν είναι διατεθετική. Του λέει συνεχώς, πρώτα θα βάλει στη Σουηδία και μετά θα δούμε τα F-16. Και αυτό το ανέφερε και η έκθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Δεν συνδέεται, λέει, το ένα θέμα, η πορεία η ενταξιακή της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση με το τι γίνεται με τη Σουηδία και το ΝΑΤΟ. Από την άλλη πλευρά και η Δύση, ξέρετε, δεν βλέπουμε καλό μάτι αυτές τις συναντήσεις με την ρωσική ηγεσία, τις επαφές που έχει με το Ιράν. Όλα αυτά προκαλούν εκνευρισμό στη Δύση. Δηλαδή και ο κύριος Έρντογαν συνεχίζει να προκαλεί τη μοίρα του. Η πορεία, πολλοί λένε, δεν μ' αρέσει να κάνω προβλέψεις, ότι η πορεία που έχει χαράξει προς Ανατολάς ο κύριος Έρντογαν δεν μπορεί να αναστραφεί. Διότι εξαρτάται πολύ ενεργειακά σε μεγάλο βαθμό από τη Ρωσία. Και η Ρωσία, να μην ξεχνάμε ότι του έδωσε 1 μήνα πρώτων εκλογών, του λέει πάρε δωρεάν αέριο για τους πολίτες σου. 1 μήνα. Ήταν πολύ μεγάλο προεκλογικό δώρο αυτό. Και η Ρωσία θέλει να αναδείξει την Ανατολική Θράκη σε κόμβο. Όμως δεν έχει προχωρήσει. Γιατί δεν έχει προχωρήσει? Διότι πολύ απλά και οι δύο θέλουν να έχουν τον έλεγχο. Και οι Ρώσοι και οι Τούρκοι. Χθες διέρευσε αυτό. Επομένως, αν το βάλουμε αυτό στο κάδρο μαζί με τις κυρώσεις, δεν είναι τυχαίο ότι θα είναι χθες εις βάρος 5 τουρκικών εταιριών και ενός Τούρκου υπηκόου, και οι Αμερικανοί περνάνε τα μηνύματα. Οι δύο πλευρές δίνουν τα μηνύματα. Ξέρουμε ότι πλέον η ενταξιακή πορεία και η γενικότερη πορεία προς τη δύση της Τουρκίας περνάει από την Ελλάδα και την Κύπρο. Το είπανε χθες και οι Ευρωπαίοι εταίροι μας, ότι πρέπει να σέβεται την εδαφική ακεραιότητα, την κυριαρχία των κρατών μελών. Καταδίκασαν τις ενέργειες στην Πύλα, καταδίκασαν το τουρκο-λιβικό μνημόνιο. Η Χάγη είναι πολύ μακριά. Να μην κοροϊδευόμαστε. Είναι πάρα πολύ μακριά. Αυτό που εμείς θέλουμε είναι να διατηρηθεί το καλό κλίμα, να υπάρχει ηρεμία στο Αιγαίο, γιατί απεδείχθη ότι οι Τούρκοι όταν θέλουν σέβονται το διεθνές δίκαιο και τους κανόνες. Όταν θέλουν. Όταν δεν θέλουν, κλιμακώνουν και φτάσαμε ουσιαστικά ένα βήμα πριν άλλες εξελίξεις, πριν από λίγο καιρό. Επομένως, αυτό που θέλουμε είναι να συνεχιστεί αυτό το καλό κλίμα, να σταματήσουν οι προκλήσεις. Διότι οι προκλήσεις είναι και στην πράξη και στη ρητορική, και από εκεί και πέρα να χαρακτεί ένας οδικός χάρτης προκειμένου οι δύο χώρες να ξεκινήσουν από θέματα χαμηλής πολιτικής, να δούνε πού μπορούν να συνεργαστούν μέχρι να δημιουργηθεί η προϋπόθεση να πάμε παρακάτω. Έχουμε πάντοτε 3 επίπεδα με τα οποία προσεγγίζουμε μια χώρα. Το ένα είναι η εθνική πολιτική, τι θέλει. Μάλιστα. Και είναι σαφές ότι εδώ πέρα έχουμε εντελώς αποκλίνουσες καταστάσεις. Τα θέλω της Τουρκίας είναι εντελώς διαφορετικά από τα θέλω τα δικά μας. Το άλλο είναι η στρατηγική την οποία να ακολουθείς. Επιλέγω να θέσω θέματα αποστρατικοποιήσεως, επιλέγω να θέσω θέματα οριοθετήσεως θαλασσίων ζωνών, και το τρίτο είναι το τακτικό επίπεδο, το καθημερινό. Αυτό στο οποίο αναφερθήκατε είναι το τακτικό επίπεδο. Στο τακτικό επίπεδο βλέπουμε ότι, και αυτό βλέπω ως μεγάλη εικόνα, έχουν σταματήσει εντελώς οι παραβιάσεις του ελληνικού εναερίου χώρου και όλα αυτά τα οποία ενοχλούσαν για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Είχαμε να δούμε κάτι αντίστοιχο από το 1999, από τον Αύγουστο του 1999. Από εκεί και πέρα, αυτά τα άλλα συντηρούν και ένα κλίμα στην τουρκική κοινή γνώμη, διότι ούτε η εθνική πολιτική έχει αλλάξει, ούτε η στρατηγική έχει αλλάξει. Υπάρχουν αναλυτές στην Τουρκία που λένε πρώτα να θέσουμε το θέμα της του να δούμε σε ποιον ανήκουν τα νησιά. Ήταν ο λόγος που ξεκίνησε η ιστορία με τα Ήμια το 1996. Μάλιστα. Μέχρι το 1996 εμείς κουνάγαμε ως σημαία με κάθε τρόπο οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας στο Διεθνές Δικαστήριο. Οι Τούρκοι αναζητούσαν κάτι για να μας μπλοκάρουν. Και ανακάλυψαν, χωρίς νομικά επιχειρήματα, αλλά το λένε, ανακάλυψαν το θέμα
της κυριαρχίας κάποιων ελληνικών νησιών. Οπότε σου λέει πριν πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο για οριοθέτηση, να δούμε γύρω από ποια νησιά θα γίνει η υφαλοκρηπίδα. Με αυτόν τον τρόπο μας φέρνουν σε αντικειμενικά δυσχερή θέση. Διότι εμείς δεν μπορούμε ποτέ να δεχθούμε να συζητήσουμε για την ελληνική κυριαρχία, όσα δίκαια και να έχουμε. Δεν πας στο δικαστήριο ποτέ να πεις να δούμε καλοπροαίρετα αν η Χίος ανήκει στην Ελλάδα, αν η Λέσβος ανήκει στην Ελλάδα. Αλλά μην στενοχωριέστε το διεθνές δίκαιο με το μέρος μας. Δεν τα λες αυτά τα πράγματα. Οπότε οι Τούρκοι έβγαλαν στην επιφάνεια αυτό και είναι φυσιολογικό οι αναλυτές τους να τονίζουν αυτά τα πράγματα. Φωτογραφίζουν την τουρκική στρατηγική. Το τι θα βάλει η Τουρκία στο τραπέζι θα το δούμε. Το λέω αυτό διότι στις διερευνητικές συνομιλίες που γίνονταν από το 2002 μέχρι το 2016, η Τουρκία κατά κανόνα δεν έθετε αυτά τα θέματα. Ή άφηνε να αιωρείται ότι υπάρχουν, χωρίς όμως να θέτει πάνω στο τραπέζι. Εάν δεν τα θέσει πάνω στο τραπέζι και συζητήσει μόνο για οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΖ, χωρίς να θέσει όλα τα άλλα, είναι αυτό το οποίο εμείς θέλουμε. Αυτό θα δούμε αν θα φανεί στις συνομιλίες που έχει ξεκινήσει η κυρία Παπαδοπούλου με τους Τούρκους για αυτά τα θέματα που προετοιμάζει το έδαφος. Στη συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν δεν πρόκειται να τεθούν αυτά τα θέματα. Θα εξεταστεί η πορεία των πραγμάτων, θα δουν τι γίνεται με τα θέματα ίσονος πολιτικής σημασίας, μόνον ως προοπτική βηματισμού. Δεν θα συζητήσουν επί της ουσίας. Επί της ουσίας θα συζητήσουν η κυρία Παπαδοπούλου με τις οι δύο αντιπροσωπείες και θα δούνε τι θα θέσει κάθε πλευρά. Αναλόγως του τι θα θέσει, θα δούμε αν μπορούμε να προχωρήσουμε ή όχι. Με τα ελληνοτουρκικά όπως είναι, υπάρχουν τρεις προοπτικές. Η μία είναι ο πόλεμος. Γι' αυτό το λόγο εξοπλιζόμαστε προκειμένου να περάσουμε το μήνυμα στην άλλη πλευρά, μην μπει σε αυτή τη λογική. Προφανώς δεν μας αρέσει. Σε κανένα δεν αρέσει η θέση του πολέμου, αλλά μερικές φορές μπορεί να υποχρεωθείς να το κάνεις. Παίρνουμε τα μέτρα μας για να μην οδηγηθούμε σε αυτή την κατάσταση. Η δεύτερη είναι ζούμε με τα προβλήματά μας. Είναι αυτή η κατάσταση την οποία βιώνουμε τα τελευταία χρόνια και η οποία έχει φάσεις. Η μία είναι κάποια παγωμένα προβλήματα, τα ξεχνάς και συνεχίζεις να ζεις, ή τα βγάζεις συνέχεια στην επιφάνεια και σκοντάφτεις πάνω σε αυτά. Ήταν η περίοδος πριν του σεισμού στην Τουρκία, όπου η Τουρκία τα έβγαζε διαρκώς στην επιφάνεια. Μπορείς όμως και να ζεις με αυτά χωρίς να τα βγάζεις πάνω στην επιφάνεια. Η τρίτη λύση, η τρίτη προοπτική είναι η επίλυση. Η επίλυση μέσω διαλόγου, δεν έχει λειτουργήσει 49 χρόνια τώρα, και η επίλυση μέσω διεθνούς δικαστηρίου. Είναι κάτι που το έχουμε επιλέξει ως κράτη, ως διεθνής κοινότητα, εδώ και 100 χρόνια. Τώρα, ως προς το Διεθνές Δικαστήριο, εγώ έχω διαφορετική αντίληψη, για να είμαι ειλικρινής. Μπορεί όντως, για να πας στο Διεθνές Δικαστήριο, να κάνεις επώδυνες υποχωρήσεις, αλλά μπορεί και να μην κάνεις καμία επώδυνη υποχώρηση. Μπορεί η άλλη πλευρά να αποσύρει από το τραπέζι εκείνα τα οποία έχει θέσει ως τώρα. Λέω αυτό διότι και τα δύο όπως παρουσιάζονται ακούγονται εξίσου ουτοπικά. Ούτε εμείς θα αποστρατιωτικοποιήσουμε ποτέ τα νησιά μας, ούτε θα πούμε ελάτε να πάμε την ελληνική κυριαρχία να τη συζητήσουμε στο Διεθνές Δικαστήριο. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι δεν είναι η πρώτη έκθεση που βγαίνει από όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Επιτροπή, επειδή η Τουρκία είναι και τυπικά ακόμη υποψήφια προς ένταξη χώρα, κάθε χρόνο δημοσιεύει εκθέσεις, όπως δημοσιεύει για όλες τις υποψήφιες προς ένταξη χώρες, και τα πράγματα ποτέ δεν είναι χωρίς προβλήματα για την Τουρκία. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν έχει, είναι και ένα όργανο το οποίο δεν κρατάει ισορροπίες, άρα είναι ακόμα πιο αυστηρό από τις εκθέσεις της Επιτροπής. Πρώτα απ' όλα σημαίνει ότι ακόμα και αν δεν θεωρήσουμε νεκρή την υποψηφιότητα της Τουρκίας, είναι πάρα πολύ μακριά από το να καταστεί ουσιαστικά υποψήφια. Αν υπάρχει αυτή η συζήτηση ακόμα, γιατί κοιτάξτε, η Τουρκία βρίσκεται σε μια κατάσταση τα τελευταία χρόνια, θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε προσπαθεί να ισορροπήσει και γεωπολιτικά αλλά και διπλωματικά μεταξύ δύο ή τριών κόσμων που φαίνεται να ανταγωνίζονται ένα στον άλλον. Δηλαδή, από τη μία πλευρά είναι μέρος της Δύσης, στρατηγικά, είναι στο ΝΑΤΟ, είναι συνδεδεμένη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, υποψήφια.
Έτσι. Και από την άλλη πλευρά προσπαθεί να αποστασιοποιηθεί, να δείξει ότι είναι ένας μεγάλος παίκτης στο διεθνές γίγνεσθε, ο οποίος δεν δεσμεύεται από τα όρια και τις νόρμες της Δύσης. Έτσι είναι πιο κοντά στη Ρωσία, δεν εφαρμόζει κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας, προσπαθεί να παίξει ρόλο στην Ασία. Οι προσδοκίες κατά κάποιο τρόπο έχουν σταθεροποιηθεί. Δηλαδή έχει υπάρξει μία επαναπροσέγγιση στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο μεταξύ των δύο. Από εκεί δηλαδή που ο πρόεδρος Ερντογάν είχε προσωποποιήσει την αντιπαλότητα με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τώρα έχουμε μια προσπάθεια να καταστεί λειτουργική η σχέση τους. Συναντιόνται για δεύτερη φορά μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Έχει υπάρξει συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών, η οποία ήταν πολύ πιο, επιτρέψτε μου τον όρο, επιχειρησιακή. Δηλαδή ξέρουμε πού θα κινηθούμε τους επόμενους μήνες, σε ποιες ράγες. Θετική ατζέντα, πολιτικός διάλογος που είναι το πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο από όλα. Έτσι, και μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, νομίζω θα συνεχίσουμε εκεί. Δηλαδή υπάρχει ένας άτυπος οδικός χάρτης, κατά την άποψή μου, ο οποίος οριοθετείται από συναντήσεις στο υψηλότερο δυνατό πολιτικό επίπεδο, έτσι ώστε να μην... Νομίζω, η αίσθησή μου είναι ότι η βούληση πια είναι να μην αφαιθεί σε τεχνοκρατικό υπηρεσιακό επίπεδο, το οποίο ήταν καθαρά προσχηματικό τα προηγούμενα χρόνια, δηλαδή διερευνητικές επαφές, και να γίνει μια ουσιαστική προσπάθεια. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει καμία απολύτως αμφιβολία ότι δεν πρέπει να έχουμε, έτσι, να κρατάμε πολύ πολύ μικρό καλάθι, ακριβώς γιατί ξέρουμε ποιες είναι οι θέσεις της Τουρκίας. Είναι μαξιμαλιστικές, είναι αναθεωρητικές, είναι δύσκολο να συναντηθούμε αν η Τουρκία προσέλθει στον διάλογο τον πολιτικό με αυτές τις θέσεις. Δηλαδή αν ως προαπαιτούμενο για την τουρκική πλευρά είναι ή ως προϋπόθεση ή ως όρος είναι η αποστρατιωτικοποίηση των νησιών, είναι το casus belli, δηλαδή η απαγόρευση η απαγόρευση, εντός εισαγωγικών απαγόρευση. Η απειλή είναι. Η απειλή για την επέκταση των χωρικών υδάτων, τότε προφανώς υπονομεύεται ο διάλογος από την αρχή. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία προοπτική να πάμε πουθενά. Και αυτό θα φανεί πάρα πολύ γρήγορα. Εάν η Τουρκία όμως από την άλλη πλευρά, παρά το γεγονός ότι επισήμως η ατζέντα παραμένει η ίδια, αυτή δηλαδή που οριοθετήθηκε από την γαλάζια πατρίδα, από την απέτηση για αποστρατιωτικοποίηση των προηγούμενων μηνών και ετών, εάν αυτό είναι μια διαπραγματευτική θέση και στην πορεία δούμε ότι υπάρχει μια πραγματική ειλικρινής αναδίπλωση, έτσι ώστε να συναντηθούμε κάπου, χωρίς η Τουρκία να απαιτεί η Ελλάδα να υποχωρήσει σε ζητήματα κυριαρχίας, τότε θα μπορούσαμε να έχουμε μια συγκρατημένη αισιοδοξία.